Λοιπόν, για να κάνουμε τις γυροσαρμάδες, πήραμε 5-6 μπόλιες από το χασάπι, πήραμε 2 σκοταριές από αρνί, γύρω στα τα αρνιά ήταν 14-15 κιλά του καθένα. Βάλαμε νερό με μπόλικο αλάτι, βράσαμε το νερό και μόλις άρχισε να βράζει αχνίσαμε τις σκοταριές 6-7 λεπτά. Συγκεκριμένα ρίξαμε πρώτα τα πνευμόνια που θέλουν λίγο παραπάνω χρόνο, τα πνευμόνια και η καρδιά. Αν δεν μπορείτε να τα διακρίνετε τώρα, εσείς μπορείτε να τα ρίξετε όλα μαζί. Μπορείς όμως να χωρίσεις τα πνευμόνια, να τα ρίξεις 2 λεπτά νωρίτερα και μετά να ρίξεις το σηκώτη και τη σπλήνα και τα υπόλοιπα και τα γλυκάδια. Όλο μαζί θέλει 6-7 λεπτά άχνισμα. Όσο τα αχνίζουμε, βγάζουμε μια στραγγιστή κουτάλα και πετάμε ό,τι αφρό βγάλει. Μετά το νερό αυτό το πετάμε, δεν θα το χρειαστούμε πουθενά. Στραγγίζουμε, βγάζουμε τις σκοταριές έξω και τις αφήνουμε σε ένα στραγγιστό αρκετή ώρα να στραγγίσουν τελείως και να κρυώσουν. Διότι αν κρυώσουν κόβονται πολύ πιο εύκολα. Θέλουμε να τις κόψουμε σε κομματάκια, σε ζαράκια. Όσο το δυνατόν πιο ψηλά κομματάκια το καλύτερο. Στο μέγεθος που έχει το ζάρι. Βγάζουμε φυσικά ότι αυτό έχει κάτι σιρίγγια, κάτι αυτά τα βγάζουμε, τα πετάμε γιατί αυτά είναι τραχιά και δεν πρόκειται να γίνουν, θα μας χαλάσουν το φαγητό. Και μετά αφού τα έχουμε κόψει και τα έχουμε ψιλοκόψει, βάζουμε ένα 4ο λάδι ελαιόλαδο στη φωτιά και ρίχνουμε 2 μέτρια ξερά κρεμμύδια, γύρω στα 200 γραμμάρια κρεμμύδι, και θέλουμε και 600 γραμμάρια φρέσκο κρεμμύδι. Τα ψιλοκόβουμε και τα ρίχνουμε στην κατσαρόλα με το λάδι να μαραθούν. Στην αρχή θέλουμε δυνατή φωτιά. Θα τα φέρω 2-3 βούρες αυτά και μετά θα ρίξω και τα ψιλοκομμένα σηκωτάκια μέσα. Λοιπόν, τώρα που μαραθήκαν τα κρεμμύδια μας και ήρθαν σε αυτό το στάδιο που τα βλέπετε τώρα εδώ, ρίχνουμε μέσα και τις σηκωταριές, οι οποίες πρέπει να είναι έτσι ψιλοκομμένες τέτοιες. Θα τις φέρουμε μια σβούρα, όχι για πολύ, 3-4 λεπτά. Λοιπόν, μαζί με αυτές θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια κουκουνάρι, δυο σκέλιδες σκόρδο που τις έχω λιώσει εγώ σε λάδι εδώ, λοιπόν έχουμε φέρει εδώ κάνα 2 λεπτά μερικές βούρες στη σηκωταριά με τα κρεμμύδια που έχουμε μέσα και προσθέτουμε 300 γραμμάρια ρύζι από αυτό που κάνει σπηλάφι, το κυτρινό, θέλουμε ένα ματσάκι δυόσμο φρέσκο. Αν δεν έχετε φρέσκο δυόσμο μπορείτε να προσθέσετε και λίγο ξερό, να το αντικαταστήσετε με το ξερό. Μόνο προσοχή γιατί ο ξερός συνήθως έχει έντονο άρωμα, μην υπερβάλλετε. Και εκείνο που είναι υπερβολή είναι το άνηθο, θέλει 2 ματσάκια άνηθο. Μεγάλα ματσάκια. Θέλει μισό ματσάκι μαϊδανό. Και εδώ έχω τώρα μισό κουταλάκι του γλυκού μπαχάρι, μισό κουταλάκι του γλυκού κίμινο, μισό κουταλάκι του γλυκού και πιο λίγο πάπρικα κόκκινη, γλυκιά, 140 γραμμάρια μαύρη σταφύλα.
πιπέρι μαύρο και αλάτι. Τώρα βάζουμε νεράκι, γύρω στα 350 ml νερό για αυτή την ποσότητα που έχουμε εδώ πέρα, τις δυο σκοταριές. Θα τα αφήσουμε τώρα σε χαμηλή πλέον φωτιά και θα το ανακατεύουμε συνεχώς να μην μας κολλήσει μέχρι το ρύζι να πιει όσο νερό έχουμε βάλει και να έχει μείνει και το μείγμα. Λοιπόν, τις μπόλιες όπως μας τις δίνει ο Χασάπης είναι ένα σώμα μια ψυχή. Εμείς πρέπει να βάλουμε χλιαρό νερό σε ένα μέρος, όχι βραστό, χλιαρό νερό, και θα τις αφήσουμε κανένα 2-3 ώρες μέσα για να απλώσουν, να γίνουν έτσι όπως είναι αυτοί. Έπειτα θα πάρουμε ένα πάγκο, θα τον πλένουμε καλά πρώτα με σαπονάδα και μετά με ξύδι θα το στεγνώσουμε και θα απλώσουμε την μπόλια και θα δείχνει ακριβώς έτσι, όπως την έχουμε εδώ. Τώρα έχω εγώ 2 μπόλιες, αν και το μείγμα που έχω κάνει είναι για πολύ περισσότερο. Είναι όπως σας είπα στην αρχή για 6 μπόλιες. Είναι γιατί θα βγάλω αύριο και άλλες και θα τελειώσω τη δουλειά αύριο. Το απλώνουμε. Το μείγμα μας έχει πλέον αυτή τη σύσταση που βλέπετε εδώ, δεν έχει καθόλου υγρασία. Έχει απορροφήσει το νερό το ρύζι μας και τα σηκώτια δεν έχουν πλέον αίματα, τα βλέπετε πως είναι. Λοιπόν, τώρα προσεκτικά με ένα κοφτερό μαχαίρι αυτά τα χοντρά τα κομμάτια της μπόλιας, επειδή αυτά δεν μπορούν να τυλιχτούν και δεν μπορούν να ψηθούν καλά δηλαδή, τα άλλα θα καούν και αυτά θα μείνουν, με ένα κοφτερό μαχαίρι τα αφαιρούμε. Δεν μας χρειάζονται. Θα δώσουμε το σκυλί. Έτσι. Τώρα, είτε με ένα κουτάλι, είτε με μια κούπα, είτε όπως βολεύεται ο καθένας, θα κόψουμε τετράγωνα κομματάκια και θα βάλουμε μέσα 2 κουταλιές γέμιση και θα τυλίξουμε την μπόλια, δηλαδή έτσι. Πολλές νοικοκυρές το κάνουν αυτό με μια κούπα, βάζουν ένα φλιτζάνι δηλαδή και γεμίζουν μέσα, βάζουν την μπόλια μέσα και γεμίζουν μέσα στο φλιτζάνι. Κάτι το οποίο είναι πολύ πιο εύκολο. Δεν σας τυραννάει. Θα σας το δείξω και αυτό. Βρήκα ένα κουπάκι εδώ, ένα μπολάκι. Βάζω τη σκέπη έτσι να προεξέχει απ' έξω. Βάζω 2 κουταλιές από το μείγμα. Κλείνω. Από όλες τις πλευρές προς το κέντρο. Αυτός είναι ο ευκολότερος τρόπος μέχρι να αποκτήσετε εξοικείωση και έπειτα το κάνεις τούμπα μέσα σε ένα ταψί το οποίο το έχεις λαδώσει καλά. Το αποτέλεσμα που είχαμε τις 2 τις μπόλιες είναι αυτό. Είναι 6-7 μερίδες όλο. Χρησιμοποίησα αυτό εδώ το μπολάκι. Είναι πολύ μεγάλη ευκολία να το τυλίγεις εδώ πέρα μέσα και μετά προς το κέντρο, όπως είπαμε, να τυλίγεις τη σκέπη και να τη φέρνεις ανάποδα. Με το χέρι θα είναι το αποτέλεσμα κάπως έτσι όπως είδατε αυτό ή αυτό που κάναμε τα 2 αρχικά. Ενώ με το μπολάκι γίνονται πιο ομοιόμορφο το ψήσιμο. Εν πάση περιπτώσει δεν πας στα καλυστία. Κάποιος μπορεί να σας πει ότι ξέρεις τι, δεν βάζουν κουκουνάρι μέσα ή δεν βάζουν σταφίδα ή ξέρω εγώ. Δεν βάζουν, τι βάζουν και τι δεν βάζουν, είναι καθαρά υποκειμενικό. Αυτό είναι μια δική μου συνταγή. Και η συνταγή προέκυψε από ένα φίλο μετανάστη, ο οποίος μου έγραψε και μου λέει: ρε σε φίλε, πεθύμησα τζιροσαρμά και ανοίγω συνταγές στο ίντερνετ και δεν έχει πουθενά γραμμάρια. Όλοι μου λένε, ξέρω εγώ, θέλω 6 κρεμμυδάκια φρέσκα ή άλλος λέει 40 κρεμμυδάκια φρέσκα. Κρεμμυδάκια φρέσκα μπορεί να είναι σαν το μικρό μας το δάχτυλο, μπορεί να είναι και σαν χοντρά, ας πούμε, σαν το μεγάλο του δάχτυλο. Τα γραμμάρια βοηθάν πάντα έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει εμπειρία και κάνει το φαγητό για πρώτη φορά να μπορέσει να ακολουθήσει μια συνταγή. Το αλάτι βέβαια και το πιπέρι που δεν είπαμε σε γραμμάρια είναι γιατί άλλος θα τρώει λιγότερο αλμυρά, άλλος θα τρώει περισσότερο αλμυρά. Όπως κάνετε όλα τα φαγητά στο σπίτι θα πρέπει να έχετε υπόψη σας, το ίδιο αλάτι χρειάζεται και αυτό, αρκεί να λάβουμε υπόψη ότι όταν ζεματίσαμε όταν αχνίσαμε τις σηκωταριές, το κάναμε σε αλμυρό νερό, σε αλατισμένο νερό. Οπότε δεν θα υπερβάλλουμε ούτε με το αλάτι. Τώρα εδώ ανάμεσα στο ταψί θα φυτέψουμε λίγες πατάτες κυδονάτες, θα κόψουμε δηλαδή μερικές πατατούλες και θα βάλουμε μέσα για γαρνίρα.
Θα βάλουμε ελάχιστο νερό, όχι πολύ νερό, γιατί αυτά βγάζουν το δικό τους το νερό. Λίγο μισό ποτηράκι νερό θα βάλουμε. Αλάτι ρίγανη στις πατάτες βέβαια. Αφού λοιπόν ψηθεί θα βγάλουμε από πάνω το καπάκι και θα τα αφήσουμε άλλα 10 λεπτά να πάρει χρώμα στο φούρνο. Αυτά από μένα, καλή σας όρεξη.